απλώνεται. Η χαρά απλώνεται. Με πάρει περιπέτεια. Περνάμε πετάχτηκα. Με τους φίλους μας μαζί. Είναι όλα μια γιορτή. Μαγικά. Ένας κόσμος ξεδιπλώνεται. Σαν και κουακ. Πεταχτικός χορός για δυο. Αχα! Αχα! Και ένα, και δύο, και στροφή! Είσαι έτοιμος, Κουακ? Μια σκηνή! Σε πιάσα, φίλε. Ω, γεια! Ετοιμαζόμασταν για τη μεγάλη επίδειξη χορού. Ναι, εξασκούμε πάρα πολύ καιρό. Ανυπομονώ, Ζακ. Η επίδειξη θα είναι πεταχτική. Συγγνώμη, φίλε. Ο Κουακ και εγώ θα χορέψουμε στο μεγάλο φινάλε μαζί. Ώρα για πρόβα. 5, 6, 7, 8. Δεν πειράζει, φιλαράκο. Ας δοκιμάσουμε ξανά. Από την αρχή. 5, 6, 7, 8. Κουακ! Αντίο! Κοιτάξτε εκεί, μια φάρμα. Ίσως να βρούμε εκεί το χορό που ψάχνετε. Κουακ! Ένα βελάκι. Τράβηξέ το. Είχε δίκιο, Μπέλια. Υπάρχουν παντού χοροί. Είχα! Τι λες να δοκιμάσουμε? Κάνουμε μόνο λίγο δεξιά και μετά αριστερά. Βλέπεις? Λίγο δεξιά και μετά αριστερά. Δεν πειράζει, Κουακ. Μην ανησυχείς. Θυμήσου τι είπε ο Μπελιάπ. Υπάρχουν χοροί οπουδήποτε. Θα φτάσουμε και ως το τέλος του βιβλίου αν χρειαστεί. Έλα. Παιδιά, τι λέτε για αυτή τη σελίδα? Κοιτάξτε! Τι λες? Wow, τι τέλεια σελίδα! Αρκετά πεταχτικό, σωστά? Καλά, καλά. Πεταχτικά. Και τώρα? Μην ανησυχείς. Έχουμε πολλές σελίδες να δούμε ακόμα. Θα βρούμε το χώρο που μας ταιριάζει. Μα φυσικά. Θα πάμε ακόμα και στο διάστημα αν χρειαστεί. Τότε θα χρειαστούμε τα πόπερ για πάρτι. Τώρα μιλάς σωστά. Τέλεια! Πυραυλοπότες! 3, 2, 1, εκτόξευση! Είμαστε σε μια διαστημική πόλη. Αναρωτιέμαι τι χορούς μπορεί να βρούμε. Κοιτάξτε! Wow! Αυτός ο χορός δεν υπάρχει! Τι λες για αυτό το χώρο, Κουακ? Το μόνο που κάνεις είναι στροφή και πηδηματάκι. Στροφή και πηδηματάκι. Μπράβο σου, Κουακ! Το παράκανες!
πως δεν έκανε σωστά κανένα από τα δύο χορευτικά, Κουάκ. Και λοιπόν, δεν τα παρατάμε μέχρι να βρούμε το χορό που μας ταιριάζει. Δεν μπορούμε να φύγουμε ακόμα, Κουάκ. Μα Κουάκ, δεν θα έχουμε φινάλε στην επίδειξή μας. Εντάξει, φίλε, αν θέλεις τόσο πολύ να φύγεις, φύγαμε. Θα τελειώσουμε την επίδειξη χωρίς το χορευτικό μας. Το πώς δεν ξέρω ακόμα. Οι πυραυλοπότες! Το κομφέτι τελειώνει! Wow! Απίθανη σελίδα! Ναι, είναι! Ελάτε, παιδιά, θα βλέπουμε καλύτερα από ψηλά. Wow! Wow! Πεταχτικά! Κοιτάξτε όλα αυτά! Θα πρέπει να σκίστηκε όταν προσγειωθήκαμε πάνω της. Μα αν όλες αυτές οι χορεύτριες και οι ελέφαντες περάσουν από τη γέφυρα, θα πέσουν μέσα στο νερό. Πρέπει να τους κλείσουμε το δρόμο. Ελάτε. Περνάω. Συγγνώμη. περνάμε λίγο. Μα τις ζάρες! Και την τζάκιση. Τελικά είναι πολύ δύσκολο. Σκίστηκε περισσότερο. Τι κάνουμε τώρα, Ζα? Νομίζω ότι βρήκα τρόπο να σώσουμε τις χορεύτριες και να βρούμε το χώρο που ψάχνουμε. Ώρα για λίγες χορευτικές κινήσεις. Ελάτε, παιδιά. Περιμένετε, περιμένετε. Τώρα! Αριστερά και δεξιά. Αριστερά, δεξιά. Αριστερά και ξανά δεξιά. Στροφή και πηγματάκι. Και τώρα, κούνη μαουρίτας. Κοιτάξτε, τα καταφέραμε. Γρήγορα. Ας σηκώσουμε το μονοπάτι. 1, 2, 3. Wow, πεταχτικά. Το χαρτί σε σώζει στη στιγμή. Τα καταφέραμε. Και βρήκαμε και το χορευτικό μας. Το πιο κατάλληλο για μας. Και τώρα, για το μεγάλο φινάλε, η πεταχτική! Έτοιμος? Πολύ ωραία, μπράβο! Παιδιά, ας κάνουμε και εμείς το κούνι μαουρίτσας!